Το ιδιωτικό νοσοκομείο Μητέρα ανακοίνωσε τη δημιουργία του πρώτου και μοναδικού οφθαλμοογκολογικού κέντρου παιδών και ενηλίκων στην Ελλάδα. Το υπερσύγχρονο οφθαλμολογικό κέντρο παιδών και ενηλίκων που δημιούργησε το Μητέρα είναι το πρώτο και μοναδικό στη χώρα μας και αλλάζει τα δεδομένα στη διάγνωση και θεραπεία των οφθαλμικών όγκων. Το κέντρο αποτελείται από μια εξαιρετικά εξειδικευμένη διεπιστημονική ομάδα, προσφέροντας υπηρεσίες διάγνωσης και θεραπείας για καλοήθεις και κακοήθεις όγκους των ματιών, ενώ διαθέτει υπερσύγχρονο εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας. Είναι το πρώτο στην Ελλάδα και αυτό δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους ασθενείς και τις οικογένειές τους, όταν χρειαστεί να θεραπευτούν, ενώ πριν πηγαίνανε στο εξωτερικό, να μπορούν να νοσηλεύονται εδώ στην Ελλάδα. Επενδύοντας στις πιο σύγχρονες τεχνολογίες και κρατώντας τον ανθρωποκεντρικό μας χαρακτήρα, βάζουμε πλέον σε απόλυτη προτεραιότητα την έγκαιρη διάγνωση και την αποτελεσματική φροντίδα των ασθενών με οφθαλμικούς όγκους. Ιδιαίτερα σημαντική είναι η δυνατότητα ολοκληρωμένης αντιμετώπισης του ρετινοβλαστώματος, γεγονός που καθιστά το κέντρο μοναδικό στην Ελλάδα. Παρέχει διάγνωση και θεραπεία για παιδιά με ρετινοβλάστωμα. Καλύπτουμε όλες τις επιστημονικά ενδεδειγμένες θεραπείες για ρετινοβλάστωμα και δεν υπάρχει πλέον κανένας λόγος οι οικογένειες και τα παιδιά να καταφεύγουν στο εξωτερικό για διάγνωση και θεραπεία. Το Μητέρα, με τη δημιουργία μιας από τις κορυφαίες μονάδες οφθαλμικής ογκολογίας στην Ευρώπη, επιβεβαιώνει τη δέσμευσή του για υψηλού επίπεδου υπηρεσίες υγείας με γνώμονα την καινοτομία και την εξειδίκευση.